σκύλος, ο καλύτερος φίλος του ανθρώπου. Μας συντροφεύει τα τελευταία περίπου 15.000 χρόνια από όταν και εξημερώθηκε και χρησιμοποιήθηκε ως βοηθός του ανθρώπου για την φύλαξη και το κυνήγι. Υπάρχουν αναφορές στην αρχαία Ελλάδα για σκύλους πολέμου σε περιγραφές μαχών όπως του Μαραθώνα και της Μαντινίας. Οι Ρωμαίοι και οι Ισπανοί κατακτητές χρησιμοποίησαν σκύλους σε πολέμους και ως μέσο επιβολής στους κατακτημένους πληθυσμούς. Ήρθε όμως η στιγμή που ο σκύλος χρησιμοποιήθηκε από τον άνθρωπο και ως βοήθεια στην αστυνόμευση. Η αρχή έγινε στην βελγική πόλη Γκέντ το 1859, όταν σκυλιά χρησιμοποιήθηκαν για πρώτη φορά σε βραδινές κυρίως περιπολίες. Σήμερα, οι σκύλοι χρησιμοποιούνται ευρύτατα και μάλιστα έπειτα από διαρκή εκπαίδευση σε όλο το φάσμα αστυνομικών επιχειρήσεων και στη χώρα μας. Το τελευταίο ένστολο σώμα που ενέταξε στο δυναμικό του σκύλου στην Ελλάδα ήταν το λιμενικό. Από το 2009, τα K9, όπως έχουμε συνηθίσει να λέγονται εξαιτίας αμερικάνικης ταινίας, βρίσκονται σε λιμάνια της χώρας και συνδράμουν στο έργο των λιμενικών. Ο Μότζο, η Ρόζα και η Ειρήνη είναι τα τρία σκυλιά που έχουν γίνει πονοκέφαλος για όσους σκέφτονται να προχωρήσουν σε έκνομες ενέργειες στο λιμάνι της Πάτρας, αλλά και από την άλλη είναι και η εμπέδωση του αισθήματος ασφάλειας σε όσους ταξιδεύουν με τα πλοία της γραμμής Πάτρα-Ιταλία και όχι μόνο. Πρόκειται για δύο Λαμπρατόρ Retriever και ένα βελγικό Μαλινουά που ειδικεύονται στην ανίχνευση εκρηκτικών υλών και ναρκωτικών ουσιών, έχοντας καταγράψει πολλές και σημαντικές επιτυχίες στο ενεργητικό τους. Έχουμε τρία εξαιρετικά σκυλάκια, τα οποία τα χειρίζονται αντίστοιχοι συνάδελφοι εξαιρετικοί συνάδελφοι από την υπηρεσία μας. Τα δύο είναι εξειδικευμένα για τον εντοπισμό εκρηκτικών ή άλλων παρεμφερών υλικών και το ένα το σκυλάκι που έχουμε εξειδικεύεται στον εντοπισμό ναρκωτικών ουσιών. Η πρόσφατη του επιτυχία ήταν αρχές Οκτωβρίου με την υπόθεση των 143 κιλών υδροπονικής κάναβης. Οι συνάδελφοι είναι εξαιρετικοί, ασχολούνται χρόνια με τη συγκεκριμένη δραστηριότητα. Έχουν πάρα πολύ καλή σχέση, είναι ευνόητο, τα γνωρίζουν και καλύτερα από εμένα με τα σκυλάκια και υπάρχουν και δραστηριότητες αφανείς οι οποίες δεν φαίνονται. Πάνε και σε αποστολές σε άλλα μέρη και έχουν βοηθήσει όταν έχει αιτηθεί κάτι τέτοιο άλλους φορείς τοπικούς και όχι μόνο, αλλά περαιτέρω, πέρα από την ανίχνευση ναρκωτικών ουσιών, οι συνάδελφοί μου οι οποίοι ασχολούνται με την εντοπισμό εκρηκτικών υλών προσπαθούν στο πλαίσιο των δυνατοτήτων τους να κάνουν όσο γίνεται πιο πολύ έντονη την παρουσία τους, έτσι ώστε να νιώθουν ασφάλεια και οι ταξιδιώτες και γενικότερα οι χρήστες των λιμενικών υπηρεσιών, παραδείγματος χάρη στον επιβατικό σταθμό. Από την εμπειρία σας, η ένταξη των σκύλων στην υπηρεσία, κατά πόσο έχει αλλάξει, έχει βοηθήσει τα πράγματα για τους λιμενικούς? Είναι θετικότατη. Εγώ είχα κατά το παρελθόν την εμπειρία να δω πώς δουλεύουν τα σκυλάκια αυτά μαζί με τους συναδέλφους μου στο κεντρικό λιμεναρχείο Πειραιά όταν υπηρετούσα ως υποδιοικητής στο πρώτο λιμενικό τμήμα και τώρα ως προϊστάμενος της Λιμενικής Αρχής Πάτρας εδώ και 2,5 χρόνια είμαι ευτυχής που έχω πάλι αυτή την εμπειρία και βλέπω και την αποτελεσματικότητα της δράσης των συναδέλφων μου με την προσφορά του στο κοινωνικό σύνολο. Είναι μια εξαιρετική προσπάθεια, μακάρι να μπορούσε να επεκταθεί σε πολύ μεγαλύτερο βαθμό και με περισσότερα σκυλάκια. Για παράδειγμα, θα ήταν ευχής έργο να είχαμε και ένα σκύλο, ο οποίος θα ήταν εξειδικευμένος σε καπνικά προϊόντα. Τα σκυλιά αυτά χαρακτηρίζονται από αυξημένη οξυδέρκεια και δυνατότητα ανίχνευσης λόγω της εξαιρετικής όσφρησης που διαθέτουν. Είναι άφοβα, εργάζονται πολλές ώρες ακούραστα, μπορούν να δουλέψουν για περισσότερο από 10 χρόνια και αναπτύσσουν μεγάλη ταχύτητα. Η αλήθεια είναι ότι είναι δύο μονάδες. Η μία είναι η ΟΕΜ, που ανήκω εγώ μαζί με τον συνάδελφό μου που έχει τη Ρόζα, δηλαδή η ομάδα εξειδωτέρωσης εκρηκτικών μηχανισμών, και η άλλη είναι η ασφάλεια, όπου στη μονάδα αυτή ανήκει το σκυλί
για την ανέβρεση ναρκωτικών ουσιών. Η ΟΕΜ δημιουργήθηκε βασικά για τους λόγους των Ολυμπιακών Αγώνων. Ξεκίνησε το 2008 με το σκυλί. Πιο παλιά υπήρχαν μόνο πυροτεχνουργοί, σαν ειδικότητα, όπου στην πορεία καταφέραμε να φέρουμε και δεύτερο σκυλί το 2010, ώστε να είναι μια πλήρης ομάδα, τα λεγόμενα συνεργεία που λέμε, που να παρέχει τη δυνατότητα να υπάρχουν 4 πυροτεχνουργοί με 2 σκυλιά, άρα 2 ζευγάρια, και να μπορούμε να δουλεύουμε πολύ πιο άνετα. Το K9, το σκυλί για την ανέβρεση ναρκωτικών ουσιών στην Πάτρα, ήρθε το 2004. Ο Ανδρέας Καρπής ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος δεν είχε καμία απολύτως σχέση με σκυλιά. Δεν είχε ποτέ δικό του σκύλο, όμως για τις ανάγκες της υπηρεσίας ως πυροτεχνουργός απέκτησε τον Μότζο, ο οποίος ειδικεύεται στον εντοπισμό εκρηκτικών υλών. Το 2008 ήμασταν στην Πάτρα γύρω στους 4 πυροτεχνουργοί. Η υπηρεσία μας πάνω, για λόγους δικούς της που γνωρίζει, έπρεπε στο λιμάνι της Πάτρας να έρθει κάποιος συνοδός σκύλου, ώστε να υπάρχει και σκυλί στην Πάτρα για ανέβρεση εκρηκτικών μηχανισμών. Άρα λοιπόν μου δόθηκε τότε η ευκαιρία, ένας από τους 4 πυροτεχνικούς που ήμασταν στην Πάτρα, να πάω εγώ πάνω, να περάσω το σχολείο των K9 στην Ελλάς και να μπορέσω μετά, ώστε και το σκυλί να το κατεβάσω κάτω και το κεντρικό λιμεναρχείο της Πάτρας πλέον να έχει και σκυλί εκτός για ναρκωτικά και για εκρηκτικά. Όταν πήγα επάνω στην Αθήνα για να με εκπαιδεύσουν, ο εκπαιδευτής μου με ρώτησε την πρώτη ερώτηση αν είχα ποτέ σκυλί ή αν ζούσα ποτέ με σκυλί. Και το απάντησα ότι εγώ το σκυλί, για να καταλάβετε, του λέω τι σχέση έχω, το γράφω με ΕΙ. Και γελάσαμε. Ότι δεν ξέρω τι μου γίνεται. Αυτό όμως είχε και τα υπέρ. Είχε τα υπέρ ότι από την πρώτη μέρα κατάλαβε ότι δεν γνωρίζω τίποτα, από την πρώτη μέρα όμως κατάλαβε ότι θα γίνω ένας καλός μαθητής. Ότι ό,τι μου λέει για μένα θα είναι δόγμα. Και αυτό με βοήθησε στο τέλος πραγματικά και να βγω μαζί με τον Μότζο και να συνεργαστούμε και να περάσουμε αυτά τα 8,5 χρόνια μαζί τελεία. Και στη δουλειά και στη διασκέδαση. 8,5 χρόνια λοιπόν, κοιτώντας πλέον πίσω, μετανιώσατε για την επιλογή? Ποτέ. Δεν το συζητάω. Μεγάλη εμπειρία. Μεγάλη εμπειρία και στην οικογένειά μου και στη ζωή μου και στην υπηρεσία μου. Με χαρές, στενοχώριες, κούραση, τα έχουν αυτά. Σίγουρα δεν υπάρχει περίπτωση, δηλαδή δεν μετανιώνω ούτε μία στιγμή. Ούτε μία στιγμή για όλη την αλλαγή στον τρόπο ζωής μου, απέναντι τον να έχω στα τα παιδιά μου και ένα σκυλί που να μένει μέσα στο σπίτι. Ένα μέλος. Σήμερα τα δεδομένα για την επιλογή σκύλου έχουν διαφοροποιηθεί και δεν θεωρείται ένας σκύλος κατάλληλος απλά και μόνο από τη ράτσα του. Παρ' όλα αυτά, η πιο δημοφιλής επιλογή είναι ο γερμανικός πειμενικός, τα Labrador Retriever και ο βελγικός πειμενικός Malinois, λόγω της ευκολίας που παρουσιάζουν στην εκπαίδευση αλλά και την πειθαρχία τους. Πρώτον είναι το σκυλί το δικό μου, ο λεγόμενος Μότζο, που είναι και ο αρχαιότερος, είναι ήδη 10 χρονών και κάτι, παραπληκτόντως σε 10 μέρες βγαίνει και στη σύνταξη. Μετά έχουμε τη Ρόζα μας, θηλυκό, ένα πολύ υπέροχο σκυλί και πάρα πολύ καλό, 7 χρονών. Και μετά πάμε στη πιο καινούρια, την Άιριν, όπου είναι 6 χρονών. Η Άιριν είναι, όπως καταλαβαίνετε, για ανέβρεση ναρκωτικών ουσιών. Ο Μότζο και η Ρόζα είναι Labrador Retriever. Ο Μότζο ετοιμάζεται να βγει στην σύνταξη έπειτα από πολλά χρόνια υπηρεσίας. Είναι ένα αρσενικό λαμπραντόρ το οποίο χρησιμοποιείται για την ανίχνευση εκρηκτικών υλών. Οι σκύλοι ανίχνευσης εκρηκτικών υλών συνδράμουν στην ανέβρεση εκρηκτικών μηχανισμών και τον έλεγχο χώρων, ο οποίος γίνεται είτε προληπτικά ή κατόπιν ενημέρωσης για ύπαρξη συγκεκριμένου υλικού. Οι σκύλοι αυτοί έχουν άριστες σωσουρητικές ικανότητες και κάνουν καθημερινά περισσότερες από 20 προληπτικές έρευνες. Όταν ο σκύλος εντοπίζει την ακριβή θέση εκρηκτικών, έχει εκπαιδευτεί να κάθεται και να παραμένει σιωπηλός σε εκείνη τη θέση, διατηρώντας έτσι παθητική στάση. Του Μότζο. Μια μεγάλη ιστορία. Εγώ έβλεπα συχνά λαμπρατόρ σκυλιά που είχαν κάποιοι φίλοι μου, που είχαν την οικογένειά τους κλπ. Και μου άρεσε πάρα πολύ. Ήταν πάρα πολύ
οικία προς τα παιδιά, πολύ παιχνιδιάρικα. Και ξαφνικά εκεί έμαθα ότι θα μπορούσα κι εγώ με τη δυνατότητα του Υπουργείου μου να πάρω Labrador Retriever, ώστε να το έχω και στη ζωή μου σαν συνεργάτη μου, αλλά και στη ζωή μου σαν ένα σκυλί που θα μπορούσε να είναι σπίτι μου και να κάνω εγώ τα ίδια πράγματα μαζί του. Καθαρά, μόνο και μόνο γι' αυτό. Ποια είναι τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά που έχει η συγκεκριμένη ράτσα, τα οποία βοηθούν στο έργο σας, στη δουλειά σας? Στατιστικά, από ό,τι γνωρίζω, υπάρχει ένα 30 με 40% καλύτερη δυνατότητα το να μυρίζει. Είναι πιο ήρεμα, γιατί σε ό,τι αφορά τα εκρηκτικά, πρέπει το σκυλί, όπως είδατε και προηγουμένως στην έρευνα, δεν μπορεί να ακουμπήσει τα πόδια πάνω στο εκρηκτικό, απλώς θα μυρίσει και θα μου κάνει τη λεγόμενη ένδειξη, ώστε να μπορέσω εγώ μετά να κάνω ό,τι άλλο για να την εξουδετερώσω μαζί με τον συνεργάτη μου. Το έργο του Μότζο συμπληρώνει η Ρόζα, ένα θηλυκό λαμπραντόρ, και μαζί με την Άιριν είναι οι δύο κούκλες του λιμενικού στην Πάτρα, με την τελευταία να μυρίζει ό,τι ναρκωτική ουσία επιχειρούν κυκλώματα να περάσουν από το λιμάνι της Αχαϊκής πρωτεύουσας. Η αποτελεσματική όσφρηση της Άιριν εντοπίζει καλά κρυμμένες ναρκωτικές ουσίες, όπου ο εντοπισμός τους με τις ανθρώπινες αισθήσεις είναι δύσκολος ή πολλές φορές αδύνατος. Αν υπάρχουν ναρκωτικά, ακόμα και επιμελώς κρυμμένα ή θαμμένα ή μέσα σε υγρά με διάφορες άλλες παραπλανητικές οσμές, ακόμα και σε ψηλά σημεία, ο σκύλος θα τα εντοπίσει. Κατά τον εντοπισμό τους, αντιδρά ενεργητικά, σκαλίζοντας και γαυγίζοντας, ή σύμφωνα με τις νέες τακτικές εκπαίδευσης, κάθεται σιωπηλός, αποφεύγοντας έτσι να προκληθούν φθορές σε ξένες περιουσίες. Η Ρόζα μας είναι από τα πιο αγαπημένα μου σκυλιά και εμένα εδώ. Είναι ένα άλλο σκυλί, εν σχέση με τον δικό μου που είναι αρσενικός. Η Ρόζα είναι φιλικιά, πανέξυπνη, φοβερή στη δουλειά της, επαγγελματίας και αυτή και ο συνοδός της. Είναι και αυτό ένα ζευγάρι που έχει δέσει πάρα πολύ. Συνεργαζόμαστε άψογα, εκπαιδεύουμε μαζί άψογα τα σκυλιά μας, επειδή έχουμε το ίδιο αντικείμενο. Άρα μπορώ να πω ότι έχουμε πετύχει και το 100%. Να έχουμε δέσει και εκεί και σαν ομάδα. Λόγω αντικειμένου, φυσικά. Τώρα στο άλλο γραφείο, η Άιριν είναι η πιο καινούργια, όπως είπα και στην αρχή. Η κουκλάρα μας, άλλο στυλ, είναι τα λεγόμενα βέλγικα μαλινουά, πανέξυπνη, δυναμική και ειδικά στον τομέα της, στην ανέβρεση ναρκωτικών ουσιών, με πάρα πολλές επιτυχίες στο κεντρικό λιμεναρχείο της Πάτρας και στο λιμάνι της Πάτρας γενικότερα. Οι επιτυχίες μπορώ να πω ότι τη μερίδα του λέοντος την έχει η Άιριν, γιατί είναι ο τομέας της αυτός σε ό,τι αφορά τα ναρκωτικά. Πραγματικά η Άιριν έχει δώσει φοβερά αποτελέσματα τα τελευταία χρόνια. Φυσικά πάντοτε παράλληλα και με το συνοδό της. Παίζει ρόλο αυτό. Ότι και ο συνοδός βοηθάει πάρα πολύ ώστε να επέλθει το αποτέλεσμα αυτό της ανέβρεσης από την Άιριν. Σε ό,τι αφορά τα δικά μας σκυλιά, είναι τα λεγόμενα αχρίαστα. Και το λέω καλοπρόαιρετα. Είναι τα λεγόμενα που δημιουργούν μια λέξη που λέγεται πρόληψη. Ανά πάσα στιγμή. Σε οποιοδήποτε σκάφος, σε οποιοδήποτε πλοίο, σε οποιοδήποτε λιμάνι ή όχημα. Όπου αυτό κάνει τον άνθρωπο να ηρεμεί. Να μπορεί να πραγματοποιήσει το ταξίδι του, να μπορεί να πραγματοποιήσει όποια ανάγκη θέλει με τη λεγόμενη ασφάλεια που τη διαθέτει το εκάστοτε λιμάνι. Σκύλοι από την ηλικία του 1 έτους και πάνω δύναται και να προσφέρουν τις υπηρεσίες τους μέχρι 9 ή και 10 χρόνια, ανάλογα με τις φυσικές τους αντοχές. Οι εγκαταστάσεις, η εμπειρία και η τεχνογνωσία των εκπαιδευτών της Υπηρεσίας Αστυνομικών Σκύλων στην Αθήνα καθιστά ικανή την εξ αρχής εκπαίδευση σκύλων. Οι εκπαιδεύσεις γίνονται σύμφωνα με τα διεθνή στάνταρ, προσαρμοσμένες όμως στην ελληνική πραγματικότητα, με συνεχείς ασκήσεις, ώστε οι σκύλοι και οι συνοδοί τους να βρίσκονται ανα πάσα στιγμή σε καλό επιχειρησιακό επίπεδο. Η εκπαίδευση διαφέρει από σκύλους περιπολίας και ανίχνευσης ναρκωτικών ή εκρηκτικών. Δίνεται έμφαση στις απαιτήσεις της επιχειρησιακής χρήσης του σκύλου. Σαν νέος εκπαιδευόμενος, είναι σίγουρα λίγο πιο δύσκολο, με την έννοια ότι πρέπει να κάτσεις επάνω, να εκπαιδευτείς 4,5 μήνες σε εγκαταστάσεις της ελληνικής αστυνομίας. Πρέπει να αρχίσεις να καταλαβαίνεις ότι αυτό το σκυλί πλέον θα γίνει ένα μέρος από τη ζωή σου. Είναι όπως λέω εγώ, έχω 2 παιδιά, αλλά έχω όμως και το σκυλί. Άρα έχω 3 παιδιά. Όπου ζει σπίτι,
όπου τρώει μαζί μας, όπου πάμε μαζί βόλτα, μαζί διακοπές, μαζί τα πάντα. Αυτά θα σας τα πω μετά. Σίγουρα όμως η επαφή, η μεγαλύτερη έγινε στο χρονικό διάστημα της εκπαίδευσής μας. Τους 4,5 μήνες στην Αθήνα ήρθα πάρα πολύ κοντά και αυτός μαζί μου, με αποτέλεσμα να δέσουμε και σαν ομάδα. Η εκπαίδευση τους τι περιλαμβάνει, ποια είναι τα βασικά στάδια? Οι πρώτες εβδομάδες έχει τη λεγόμενη βασική υπακοή, όπου έχεις τη δυνατότητα στο σκυλί να σε αναγνωρίζει, τη χρειά της φωνής σου, να μπορείς να το καλείς κοντά σου, να μπορείς να τον ηρεμείς, να μπορείς να παίζεις, γενικά να σε ακούει. Από εκεί και πέρα, από τη δεύτερη εβδομάδα και μετά, τρίτη προς τρίτη, αρχίζουν πλέον και μπαίνουμε σε πιο δυνατά θέματα, η αναγνώριση του εκάστοτε εκρηκτικού. Αυτό γίνεται σχεδόν μέχρι τέλος. Φυσικά κάθε Παρασκευή υπάρχει η λεγόμενη αξιολόγηση, το τι έχεις μάθει μες στη εβδομάδα, ώστε να μπορείς και το σκυλί να το αποδείξει και εσύ σαν συνοδός. Υπάρχει πίεση. Ότι υπάρχει πίεση και στους δυο μας. Αλλά όταν δένεις με το σκυλί, πιστεύω όλα τα άλλα μου φαίνονται πολύ ένα τίποτα. Η βασική εκπαίδευση σίγουρα είναι επίπονη. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι σταματάει εκεί. Και για το σκυλί και για το συνοδό. Είναι πολύ δύσκολο να περάσεις στο σκυλί την αγάπη και τη δυνατότητα να δουλέψει, όπως και το σκυλί να περάσει την αγάπη προς εσένα, ώστε να δουλεύει για σένα και να μαθαίνει κάποια πράγματα. Αυτό φυσικά δεν σταματάει στη βασική εκπαίδευση των 4,5 μηνών. Και μετά που θα έρθουμε στα λιμεναρχεία μας, αυτό συνεχίζεται. Μέρα παραμέρα, ο ένας συνοδός θα βοηθήσει τον άλλον να το εκπαιδεύσει το σκυλί του, ώστε να είναι μόνιμα σε αυτή την εγρήγορση και να είναι μόνιμα σε πάρα πολύ καλή κατάσταση. Η κούραση είναι ότι πολλές φορές είναι κάτω από υπερβολική ζέστη το καλοκαίρι, το να ψάξουμε ένα αμάξι, ένα φορτηγό. Καταλαβαίνεις ότι το να υπάρχουν 35 βαθμούς απ' έξω και ένα σκυλί να ψάχνει, το φέρνει σε πολύ δύσκολη κατάσταση σωματικά. Αλλά τα καταφέρνουμε. Αυτό για μας γεμίζει περηφάνεια. Όπως και το χειμώνα, με τα κρύα και με τις βροχές, το σκυλί αυτό που έχει μάθει, το έχει μάθει και θα το κάνει. Ανεξαρτήτως καιρικών συνθήκων. Και τα τρία σκυλιά είναι πειθαρχημένα απέναντι στο συνοδό. Έχουν τέτοια σχέση που τα δικά μας με ένα λόγο παραπάνω ότι δεν πρέπει μάλλον να αγγίξουν, δεν πρέπει να αγγίξουν οτιδήποτε εκρηκτικό μηχανισμό, μυρίσουν μέσα σε μια βαλίτσα, μέσα σε μια τσάντα, μέσα σε ένα ντουλάπι. Ανά πάσα στιγμή μπορεί να γίνει το κακό για τους διάφορους λόγους που μπορεί. Η πειθαρχία υπάρχει. Και η πειθαρχία αυτή και πάλι έρχεται μέσα από την εκπαίδευση. Μόνο με εκπαίδευση. Όπως σας είπα και πριν, αυτά συνεχίζουν να υπάρχουν όλα. Για την επιλογή εξερευνώνται τα χαρακτηριστικά, οι δυνατότητες και οι ικανότητες του κάθε σκύλου ξεχωριστά και στην συνέχεια εκπαιδεύεται στον τομέα που αποδίδει περισσότερο, ανεξάρτητα από τη ράτσα του. Τα χαρακτηριστικά που ενδιαφέρουν είναι ο υποψήφιος για αγορά σκύλος να έχει ηλικία έως 2 χρόνια, ανεξαρτήτως φύλου, να είναι ιατρικά ελεγμένος και να μην παρουσιάζει δυσπλασίες. Αξιολογούνται και επιλέγονται ικανά σκυλιά που ανταποκρίνονται στις προδιαγραφές με γνώμονα το συμφέρον της υπηρεσίας. Τα λαμπραντόρ χρησιμοποιούνται κυρίως στην ανίχνευση ναρκωτικών και εκρηκτικών. Είναι σκύλοι χαμηλών τόνων, χωρίς την ενέργεια που απαιτείται στην περιπολία, γι' αυτό και δεν ενδείκνυται για σκύλοι περιπολίας. Σε αντίθεση με τον γερμανικό πιμενικό και τα μαλινουά,
τα οποία ανταποκρίνονται πλήρως. Τα Μαλινουά είναι πολύ δραστήρια, πιο κινητικά και με μεγαλύτερες αντοχές, προσόντα που τα καθιστούν ιδανικά και για πεζή περιπολία. Είναι τα λεγόμενα νατοϊκά σκυλιά. Δηλαδή, εάν δεις σε όλα τα ευρωπαϊκά κράτη και στην Αμερική, ειδικά, εκτός Αγγλίας που και εκεί παίζει ανάλογα, τα λεγόμενα νατοϊκά σκυλιά είναι τα βέλγικα Μαλινουά, ο γερμανικός πιμενικός, το κλασικό λυκόσκυλο και τα Labrador Retriever. Δεν είναι τυχαίο, πιστεύω, από κάποιες έρευνες, από ό,τι έχω καταλάβει και έχω διαβάσει, 10-15 χρονών που έχουν κάνει, ότι τα σκυλιά αυτά έχουν όλο το πακέτο που λέω, όλο το έργο, όλη τη δυνατότητα να μπορούν και σε θέμα εξυπνάδας και σε θέμα όσφρησης και σε θέμα υπακοής και σε θέμα συνεργασίας με τον εκάστοτε συνοδό και να μπορούν να το βγάζουν. Δεν μπορώ να πω παραπάνω, δεν γνωρίζω. Αλλά σίγουρα δεν είναι τυχαίο ότι και η Ελλάς στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, η εκάστοτε Ελλάς, στο Βέλγιο, στη Γαλλία, στην Ισπανία, σε μεγάλο ποσοστό παίζουν οι ίδιες ράτσες. Εκτός Αγγλίας, όπου έχει μπει και τα λεγόμενα αγγλικά setter για δικούς τους λόγους όμως. Καθαρά για δικούς τους λόγους. Τα θηλυκά, τα αρσενικά, πολλές φορές μου παρομοιάζουν τη γυναίκα με τον άντρα. Ο άντρας να είναι πιο δυναμικός, αλλά λίγο παιχνιδιάρης. Η γυναίκα πιο προσγειωμένη. Σου είπα προηγουμένως για ένα παράδειγμα. Οι καλύτεροι μαθητές, από τους 10 καλύτερους μαθητές, οι 7 ήταν γυναίκες. Άρα το ίδιο κάπως ισχύει και εδώ. Όχι ότι τα αρσενικά υστερούν. Απλώς έχουν τη δυνατότητα αυτή μέσω εκπαίδευσης να γίνουν και αυτά πάρα πολύ καλοί μαθητές και συνεργάσιμοι. Απλώς η ηρεμία της θηλυκιάς, εμπειρικά το λέω, καθαρά είναι η προσωπική μου γνώμη, είναι πολύ καλύτερη από λίγο το παιχνιδιάρικο παραπάνω του αρσενικού. Συνήθως ένα σκύλος K9 ζει με τον χειριστή του, καθώς θεωρείται ότι αποτελούν μια ενιαία μονάδα. Υπάρχει μεταξύ τους αμοιβαία κατανόηση και εμπιστοσύνη. Ο χειριστής πρέπει να έχει αυξημένα αντανακλαστικά και ικανότητα να ανταπεξέλθει σε κρίσιμες και υποπίεση καταστάσεις, όπως και να διατηρήσει τον απόλυτο έλεγχο του σκύλου. Για μένα το λέω πολλές φορές, αλλά πιστεύω και για τους συναδέλφους μου που έχουν τη Ρόζα και την Άιριν, η κάθε μέρα είναι διαφορετική. Είναι η χαρά μας που κατεβαίνουμε κάτω με τα σκυλιά. Είναι η ασφάλεια που προσφέρουμε στον κόσμο όταν πάμε στον επιβατικό σταθμό και μας βλέπουν και καταλαβαίνουν το τι σκυλιά είναι, και για τη χρήση εκρηκτικών ο ένας και για τη χρήση ναρκωτικών ο άλλος. Το βλέπουμε στα μάτια τους, σαν να μας ευχαριστούν ότι το λιμάνι της Πάτρας είναι πραγματικά ένα δυνατό και ασφαλές λιμάνι. Έχουν εντοπιστεί εκρηκτικά στο λιμάνι της Πάτρας? Στα τελευταία χρόνια όχι, πιο παλιά. Στο παλιό λιμάνι της Πάτρας είχαν εντοπιστεί. Δεν είναι λίγες οι φορές που τηλεφωνήματα για την ύπαρξη εκρηκτικών μηχανισμών έχουν αναστατώσει λιμενικές εγκαταστάσεις και καθυστερήσει τον απόπλου πλοίων. Αν και πρόκειται για φάρσες, η ομάδα δεν αντιμετωπίζει την κατάσταση χαλαρά. Οι χώροι ελέγχονται εξονυχιστικά, αν και μέχρι τώρα στην Πάτρα τουλάχιστον δεν έχει αποδειχθεί ότι πρόκειται για κάποια υπαρκτή απειλή. Υπάρχει μια διαδικασία να καταλάβεις ένα μεγάλο ποσοστό κατά πόσο μπλοφάρει, το πούμε έτσι και υπηρεσιακά, ή κάνει φάρσα κάποιος για ένα πλοίο, για ένα σκάφος που μπαίνει, για ένα κότερο ή για ένα μαγαζί μέσα στο χώρο δικαιοδοσίας μας. Η αλήθεια είναι ότι τίποτα δεν αφήνουμε να πάει. Δηλαδή, από την πρώτη στιγμή για μας αισθανόμαστε ότι είναι μια απειλή. Η εμπειρία κάποιων ανθρώπων και τα χρόνια των εκπαιδευτών μας κλπ. Έχει αποδειχτεί ότι δεν πρέπει να κάθεσαι ποτέ με τη σκέψη της φάρσας και ας γνωρίζεις ότι είναι φάρσα. Εσύ να κάνεις αυτό που πρέπει, τον έλεγχό σου, να καθαρίσεις το χώρο, να βρεις αν υπάρχει ή και αν δεν υπάρχει, να μπορείς να πεις στον κόσμο και στην υπηρεσία σου ότι όλα είναι καλά, η ζωή συνεχίζεται. Ώστε και ο κόσμος να αισθάνεται ασφαλές και η υπηρεσία να αισθάνεται ότι έγινε αυτό που έπρεπε. Μέσα στο πλοίο όμως να ξέρετε ότι υπάρχουν και κάποια μέρη που πρέπει να ψάξει το σκυλί. Και είναι κάποια μέρη που θεωρώ εγώ που πρέπει να ψάξει. Το μεγαλύτερο ποσοστό
στον έλεγχο, το κάνω εγώ μαζί με τον συνάδελφό μου, τον αντίστοιχο πυροτεχνουργό, γιατί όπως σας είπα είμαστε και πυροτεχνουργοί. Από εκεί και πέρα κάποια μέρη που δεν μπορούμε να δούμε, για λόγους δικούς μας, που γνωρίζουμε, τότε το σκυλί γίνεται ένα εργαλείο που μας βοηθάει πάρα πολύ, είναι τα μάτια μας εκείνη τη στιγμή σε μέρη που δεν έχουμε πρόσβαση. Αυτό λοιπόν εξαρτάται καθαρά από εμάς. Σίγουρα όμως το να βγαίνεις μετά από το πλοίο και να λες στον εκάστοτε καπετάνιο και στη λιμενική σου αρχή, στον προστάμενό σου, ότι όλα καλά, μεγάλο πράγμα. Να μπορεί να μπει ο κόσμος μέσα και να ταξιδέψει με μεγαλύτερη ασφάλεια και 100%. Η δουλειά του σκύλου που ψάχνει για εκρηκτικά δεν είναι απλή υπόθεση. Τα εκρηκτικά πλέον δεν περιορίζονται μόνο στην πυρίτιδα, αλλά πολλά χημικά τα οποία χρησιμοποιούμε καθημερινά μπορούν με την κατάλληλη επεξεργασία να γίνουν βόμβες. Και όμως οι σκύλοι του λιμενικού μπορούν και εντοπίζουν και αυτούς τους μηχανισμούς. Η αλήθεια είναι ότι δεν είναι μόνο το κλασικό μπαρούτι που ακούει ο κόσμος, ότι μπορεί να κάνει την ανέβρεση στο σκυλί, είναι και οι χημικές ουσίες. Οι χημικές ουσίες χρόνια με τα χρόνια μεταβάλλονται, γίνονται πολύ πιο δυνατές, γίνονται πολύ καλύτερες, γίνονται πολύ πιο φτηνές, καθαρά από εμπορικά υλικά, από υλικά που μπορούν να βρουν μέσα στο σούπερ μάρκετ. Άρα και εμείς αλλάζουμε τις μεθόδους μας, αλλάζουμε την εκπαίδευση και προσπαθούμε να έχουμε ό,τι δυνατόν καλύτερο αποτέλεσμα στις νέες μεθόδους, στις νέες ουσίες, στις νέες κατασκευές, ώστε να μπορούμε και εμείς να προλαβαίνουμε ή αν όχι να το αναγνωρίζουμε. Αναφορικά με τα σκυλιά που έχουν εκπαιδευτεί για τον εντοπισμό ναρκωτικών ουσιών, υπάρχει ένας μύθος: ότι εθίζονται σε αυτά. Οι εκπαιδευτές τους το θεωρούν τουλάχιστον αστείο, καθώς η διαδικασία που ακολουθείται στην εκπαίδευση δεν έχει καμία απολύτως σχέση με τέτοιου είδους ιστορίες. Μύθος. Στο 99% της εκπαίδευσης της Siren, άλλο τόσο 99% είναι η εκπαίδευση που κάνω εγώ για το Μότζο και ο συνάδελφος για τη Ρόζα. Το ίδιο πράγμα κάνουμε. Η διαφορά μας είναι ότι ο ένας εκπαιδεύεται για εκρηκτικά, παντός τύπου, και η άλλη εκπαιδεύεται για ναρκωτικά. Δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα. Δεν υπάρχει εθισμός. Όλα είναι σε ένα λεγόμενο παιχνίδι αγάπης μεταξύ συνοδού, σκύλου και σκύλου προς συνοδού. Εκεί έρχεται το αποτέλεσμα. Φυσικά μέσα από εκπαίδευση. Αυτή την εποχή, αν μη τι άλλο, είναι σε εγρήγορση όλες οι υπηρεσίες αστυνόμευσης στην Ευρώπη. Η απειλή των τρομοκρατικών ενεργειών έχει θέσει σε κόκκινο συναγερμό λιμάνια, αεροδρόμια και σταθμούς. Τα πράγματα δεν θα μπορούσαν να είναι διαφορετικά και για το λιμάνι της Πάτρας. Φυσικά, γιατί είναι ένα λόγος παραπάνω. Με όλα αυτά που γίνονται στην Ευρώπη, στο Βέλγιο, στη Γαλλία, ειδικά σε terminal station, ο κόσμος έχει αρχίσει πλέον, ο τουρίστας ειδικά, πρέπει να τους δώσει τη λέξη ασφάλεια. Πρέπει να ξέρει ότι θα ταξιδέψει, θα φτάσει στον προορισμό του, θα είναι ασφαλής και θα συνεχίσει τις διακοπές του. Σίγουρα τα μέτρα είναι αυξημένα και θα μείνουν αυξημένα. Πάντοτε ήταν όμως το λιμάνι της Πάτρας, να πω την αλήθεια, αυξημένα. Μην ξεχνάτε ότι είμαστε η πύλη της Ευρώπης σε ό,τι αφορά για τον τουρισμό. Οι εμπειρίες σίγουρα για τους συνοδούς των σκύλων είναι πολλές. Υπάρχουν όμως και κάποιες στιγμές που μένουν χαραγμένες για πάντα στη μνήμη τους. Για τον Ανδρέα Καρπή, η στιγμή αυτή δεν ήταν στην Πάτρα, αλλά στην Πάτμο. Ένα καλοκαίρι του 2012 έχω πάει για υπηρεσία στην Πάτμο. Έχουν έρθει τουρίστες με ένα κρουαζιερόπλοιο, όπου έπρεπε για κάποιους λόγους να τους συνοδεύσω. Στο τέλος λοιπόν της φιλοξενίας της μονοήμερης που είχαν και τους είχα κοντά όλη τη μέρα, έρχεται μια κυρία, μου λέει στα αγγλικά ευχαριστώ και τη βλέπω σκύβει να πάει να μου φουλήσει το χέρι. Εκεί κάπου τρομοκρατήθηκα και λέω μεγάλη γυναίκα τι πάει να κάνει, τραβάω το χέρι της, λέω όχι μην ανησυχείτε, όλα καλά. Την πιάσαν τα κλάματα, με ευχαρίστησε φυσικά πάλι πολλές φορές και μετά ο γιος της μου εξήγησε ότι πριν από χρόνια σε κάποιο άλλο μέρος φυσικά, όχι στην Ελλάδα, είχε χάσει τον άντρα της σε τρομοκρατική ενέργεια που είχε γίνει. Εκεί κατάλαβα λοιπόν την παροχή ασφάλειας που αισθάνθηκε η γυναίκα αυτή σε μια ξένη χώρα και πώς αισθάνθηκε μετά όταν τελείωσε όλη αυτή η μονοήμερη εκδρομή της και ότι όλα πήγανε καλά. Ο Μότζο σε λίγες ημέρες αποστρατεύεται. Θα περάσει την υπόλοιπη ζωή του μακριά από το λιμάνι και τις έρευνες σε οχήματα και πλοία, καθώς φτάνει τα 10 χρόνια και έτσι βγαίνει στη σύνταξη. Σίγουρα μια δύσκολη στιγμή και για το σύνοδό του. Εδώ είναι τα δύσκολα τώρα.
Και για μένα και για τα παιδιά. Το Μότζο τον είχαμε συνηθίσει πλέον σαν τρίτο άτομο μέσα στο σπίτι, γιατί όπως σας είπα στην αρχή, το σκυλί ακολουθεί παντού το συνοδό. Διακοπές, μπάνια, βόλτες, καφέδες, στη δουλειά μου. Άρα λοιπόν είναι και αυτό ένα μέλος που έχει συνδεθεί με την οικογένειά μου. Είναι λίγο δύσκολη η κατάσταση σπίτι τις τελευταίες μέρες, παρότι έχω φέρει το νέο σκυλί, ένα μαλινουά, ένα βελγικό, μια θηλυκιά την Queen, όπου και αυτοί με την ίδια αγάπη που τις δείχνουν, με την ίδια θαλπορή, αλλά ο Μότζο παραμένει ο Μότζο. Ένα σκυλί που είναι μαζί μας 8,5 χρόνια και θα το παλεύω όσο γίνεται, ώστε αν όχι να το ξεπεράσουμε, να βρω κάποια λύση, να μπορέσουμε τουλάχιστον να τον έχουμε. Γιατί η δυνατότητα από το Υπουργείο μου είναι ή να δοθεί στη Φιλοζωική Αθηνών ή να το κρατήσω εγώ. Θα πεις, γιατί δεν το κρατάς εσύ, το δεύτερο. Προσπαθώ να βρω δυνατότητα και εκεί λόγω χώρου. Καθαρά είναι μόνο λόγω χώρου. Τίποτε άλλο. Το Μότζο θα αντικαταστήσει ένα θηλυκό βελγικό μαλινουά, η Queen, που φιλοδοξεί να γίνει η επόμενη βασίλισσα του λιμανιού της Πάτρας στον εντοπισμό εκρηκτικών υλών. Queen είναι θηλυκιά. Μαλινουά βελγικό, όπως είπα. Πανέμορφη, πανέξυπνη. Θηλυκιά. Άλλο στυλ απέναντι στο συνοδό της. Την άλλη εβδομάδα θα ανέβουμε πάνω, πιστεύω 40 μέρες θα προσπαθήσει ο ένας να δεθεί με τον άλλον. Ποια είναι τα βήματα τώρα που θα πρέπει να ξεκινήσει το καινούριο σκυλί? Επειδή πλέον τώρα εγώ είμαι παλιός συνοδός, το χρονικό διάστημα πλέον της εκπαίδευσης από εκεί και πέρα δεν είναι 4,5 μήνες, είναι 40 μέρες. Θεωρώ ότι και πάνω μαζί με τους εκπαιδευτές μου της Ελλάς θα μπορέσουμε το σκυλί αυτό να το φέρουμε πιο γρήγορα από ό,τι θα ήμουνα στη βασική εκπαίδευση. Άρα τα βήματα της Queen θα είναι πολύ πιο γρήγορα από του Μότζο. Λόγω εμπειρίας πλέον και δικιά μου. Πολλής λόγος γίνεται για την εκπαίδευση των σκύλων που χρησιμοποιούνται ως κατοικίδια. Δεν είναι λίγοι εκείνοι που επιλέγουν επιθετικά εκφύσεως σκυλιά για να τα χρησιμοποιούν ως φύλακες, με τραγικές συνέπειες κάποιες φορές. Τι λέει για το θέμα αυτό ένας άνθρωπος που χρησιμοποιεί σκύλο στην υπηρεσία του? Το να πάρει ένας γονέας ένα σκυλί στο παιδί του, πιστεύω ότι είναι κάτι από τα πιο ομορφότερα πράγματα και τα ωραιότερα δώρα που θα μπορούσε να κάνει ένα ζωντανό. Το να του περάσει όμως την παιδεία ότι αυτό δεν είναι παιχνίδι. Αυτό είναι ένα σκυλί, ένα ζωντανό πράγμα κατά το παιδί που πρέπει να παίξει μαζί του, που πρέπει να συνδεθείς μαζί του, που πρέπει να του πηγαίνεις για τις ανάγκες του κάθε μέρα μαζί του, να τον πας στη βόλτα, δηλαδή να ασχολείσαι. Εκείνη το πιο δύσκολο. Το πιο δύσκολο. Από το τι θα φάει, πότε πρέπει να πιει το νερό του, να μην του λείψει. Εδώ υπάρχει, πιστεύω, πάλι προσωπική μου γνώμη, έλλειψη παιδείας. Έλλειψη παιδείας πάρα πολύ, γιατί βλέπω ας πούμε και στο λιμάνι και στους δρόμους γυρίζουν κάποιοι, ειδικά πιτσιρικάδες, αλλά και μεγάλοι, με ένα σκυλί χωρίς φήμοτρο, πράγματα που απαγορεύονται αυτά, με ένα σκυλί που μπορεί και ενοχλεί ή παίζει με τον κόσμο, με ένα σκυλί που δεν ξέρουμε εάν έχει περάσει, εάν έχει κάνει τα εμβόλια του, αν έχει περάσει τα παραστοτόνα του, αν πολλά πράγματα. Είναι λίγο παρεξηγημένο. Ενώ βλέπω τον κόσμο να έρχεται πολύ πιο κοντά, μεγάλους ειδικά, μεγάλους ανθρώπους μοναχικούς, να έχουν το σκυλί σαν παρέα, βλέπω ότι είναι λίγο... κάνουν αυτό που παίρνουν από το σκυλί την παρέα, αλλά από εκεί και πέρα, τη συντροφιά μάλλον που λέω. Από εκεί και πέρα όμως, στις απαιτήσεις τους υπάρχουν και υποχρεώσεις του σκύλου, όπου ορισμένες φορές, για να μην πω τις περισσότερες και γίνομαι κακός, είναι λυπής. Είναι λυπής. Ειδικά το τελευταίο συμβάν που έγινε πάνω με τα σκυλιά, με τα Rottweiler ας πούμε, υπάρχουν ευθύνες ανθρώπων που δεν κλειδώνουν πόρτες, γιατί για να μπει σε ένα χώρο άλλον ένα παιδάκι σημαίνει ότι ήταν κάποια πόρτα ανοιχτή ή κάποια πόρτα ήταν κλειδωμένη. Υπάρχουν πολλά πράγματα. Και πράγματα πιστεύω που δεν έχουν γραφτεί και έχουν γίνει. Πάλι με σκυλιά. Το να κυκλοφορείς με ένα σκυλί μπορεί να αισθάνεσαι όμορφα, μπορεί να αισθάνεσαι ασφάλεια, αλλά έχει πιθανότητα και κάποιους κινδύνους. Κάποιους κινδύνους που μπορεί να αποφέρεις σε άλλο κόσμο. Και ειδικά μπορεί να αποφέρεις και σε παιδάκια. Όταν ένα παιδάκι βλέπει ένα σκυλάκι όμορφο,
θέλει να τον πλησιάσει. Ο συνοδός πρέπει να ξέρει τις δυνατότητες του σκύλου εκείνη τη στιγμή. Πρέπει να υπάρχει τολουρία, ας πούμε, κοντά. Το πιο απλό, που δεν το βλέπω. Συχνά βλέπω ένα σκυλί απλώς να το φωνάζουν, να μην τους ακούει και το σκυλί να γυρίζει ανέμελο. Στο σκηνικό αυτό που έγινε, από ό,τι έμαθα, ότι πήγε να το χαϊδέψει όπως μια κυρία και το σκυλί επιτέθηκε. Σε ό,τι αφορά τα λαμπρατόρ, η αλήθεια είναι ότι πιο πολλοί τα έχουν περάσει για σκυλί του σπιτιού, όχι για φύλαξη, αλλά για παρέα. Να έχω δει ποτέ στη ζωή μου λαμπρατόρ για φύλακα, όχι. Δεν έχει τύχει. Πιθανόν. Αλλά σίγουρα έχω δει λαμπρατόρ που μπορεί να περνά έξω, ας πούμε, από το τυχείο και να γαβγίσει, σαν μορφή αποτροπής. Όχι όμως παραπάνω. Η αλήθεια είναι ότι ένα παλιό ρητό του πατέρα μου, ότι το σκυλί και το παιδί, όπως το μάθεις, παίζει ρόλο. Όλα τα σκυλιά έχουν δυνατότητα και να γίνουν και φύλακες και να δουλέψουν μαζί σου σαν σκυλί εργασία σε μια υπηρεσία. Όλα είναι θέμα εκπαίδευσης ή, όπως το λέμε εμείς, παιδείας. Ευχής έργο θα ήταν η υπηρεσία των σκύλων στα λιμάνια να επεκταθεί. Ήδη τα σκυλιά του λιμενικού της Πάτρας καλύπτουν μια μεγάλη περιοχή, από την Κέρκυρα μέχρι την Κρήτη. Σίγουρα λοιπόν περισσότερα σκυλιά θα σημάνει και καλύτερες υπηρεσίες στους πολίτες. Πάντοτε οι ανάγκες μεγαλώνουν με τις καταστάσεις που δημιουργούνται. Πιστεύω με καταλαβαίνετε τι λέω. Στο σημείο ότι τα δύο σκυλιά που έχουμε έχουν τη δυνατότητα να καλύψουν πολύ μεγάλο μέρος, όχι μόνο στο λιμάνι της Πάτρας. Να καταλάβετε, πηγαίνουμε αποστολές στην Κέρκυρα, στον Αστακό, στην Άκαπορτ, στην Καλαμάτα, Κατάκολο, Κιλίνη, όλη την ευρύτερη περιοχή. Για μας θα είναι χαρά μας, φυσικά, να έρθει κι άλλος συνοδός. Λίγο δύσκολο λόγω των καταστάσεων των οικονομικών που υπάρχουν στη χώρα. Όπως και για το σκυλί της ασφάλειας, που θα μπορούσε να υπήρχε κι άλλη δυνατότητα, να έρθει κι άλλο σκυλί, πάλι χαρά μας θα ήταν, να συνεργαστούμε και να αποφέρει πιο πολλά αποτελέσματα μαζί με την Άιριν. Τα σκυλιά έχουν εκπαιδευτεί για να εντοπίζουν ποσότητες ναρκωτικών και εκρηκτικά και να υποδεικνύουν ύποπτες αποσκευές, ενώ υπακούν πιστά στο συνοδό τους και δεν αγριεύουν παρά μόνο όταν εκείνος κινδυνεύει. Έτσι, οι ταξιδιώτες μπορούν να απολαμβάνουν ξέγνιαστα το ταξίδι τους, καθώς η ασφάλειά τους είναι σε καλά χέρια. Ο κόσμος που θα ταξιδέψει από την Πάτρα προς την Ιταλία πρέπει να αισθάνεται ασφαλής 100%. Το κεντρικό λιμεναρχείο της Πάτρας έχει από τις καλύτερες ειδικές δυνάμεις του λιμενικού σώματος, το κλιμάκιο ειδικών αποστολών, άρτια εξοπλισμένο και εκπαιδευμένο, από τα καλύτερα γραφεία ασφαλείας που υπάρχουν για οτιδήποτε μπορεί να υπάρξει μέσα στο λιμάνι και μπορούν να το αντιληφθούν. Έχει τη δικιά μας την ομάδα, την ΟΕΜ, την ομάδα εξουδετερώσεως εκρηκτικών μηχανισμών. Έχει λοιπόν και τις μηχανοκίνητες μονάδες περιπολίας, μηχανών και τζιπ, όπου πραγματικά στον εκάστοτε διερχόμενο ταξιδιώτη, τουρίστα ή κάποιον που θα πάει για εργασία στο εξωτερικό, του παρέχει 100% πλήρη ασφάλεια. Plain talking, take us so far, broken down car, like strung out old stars, plain talking, served us so well, we traveled through hell, know how we felt.